Πέρα από το γεγονός ότι τον διασκεδάζει αφάνταστα, τον προβληματίζει κιόλας. Είναι και ο πρώτος. Εκτιμώ βαθύτατα το Χάρι Κλίν. Πέρα από το γεγονός ότι μας διασκεδάσει αφάνταστα, μας προβληματίζει κιόλας. του αξίζουν θερμά συγχαρητήρια. Είναι και ο πρώτος. Καλά, μιλάμε για πολύ πράγμα ο δικός σου, έτσι. Ανεβασμένα πράγματα, παιδί μου. Vivaldi, high fidelity και τέτοια. Πολύ το γουστάρω. Κοίτα, μανίτσα, να φανταστείς να μου ότι έχω καμιά 300 δικά του αυτοκόλλητα. Αυτόγραφα θέλετε να πείτε. Εντάξει, αυτόγραφα, αυτοκόλλητα, τι έγινε να μου, εκεί θα κολλήσουμε. Εδώ τα Σκόπια έχουν και δύο ονόματα. Τι έγινε να μου, έχουμε το κουμπί και ψάχνουμε να πούμε για την κουμπότρυπα. Τέλος πάντων, και τι θα κάνετε όλα αυτά τα αυτόγραφα του Χάρι Κλίν που έχετε μαζέψει? Δύσκολα με βάζει, μανίτσα, αλλά θα σου απαντήσω να μου. Διότι εγώ, επειδή να πούμε, είμαι ένα άτομο ομοιογενή, με προσβάσει να πούμε στην καλλιτεχνική κύκλη, λέω να μαζέψω καμιά χιλιάδα ακόμα και να τα δώσω να πάρω απόστρηση ένα αυτόγραφο του Πανταζή να πούμε. Καλά, πολύ το γουστάρω, Το Χάρι Κλίν. Ποιο Χάρι Κλίν, μωρέ, τι λέει γυναίκα, εδώ μιλάμε για τον Πανταζή, μωρέ, μιλάμε για τον Θεό. Καλά, μαλακίες λίγο, ημίθιο και βάλανα. Θέλεις να βάλω φωτιά στο κορμί μου να καώ για σένα, πες μου. Θέλεις να τα βάλω με 10 και να πεθάνω για σένα, πες μου. Θέλεις να καρφώσω το σώμα μου, την καρδιά μου να βγάλω, να περάσει το τρένο απ' το κορμί μου πάνω. Θέλεις. Καλά, μανίτσα. Μην μπερδέψουμε και τις γαρίδες με τις μαρίδες. Μείνε μαζί μου έγκυος, είμαι πολύ φερέγγιος. Μείνε μαζί μου έγκυος, είμαι για όλα έτοιμος. Και... Χαίρετε. Χαίρετε, ποιος χαίρετε? Κανένας δεν χαιρετίζεται, κανένα χαίρετε. Χάλια μας τώρα, εξαιρετικά βουτυγμένοι είμαστε μέσα στο πάντος και στην τρύπα του όζοντος είμαστε όλοι. Ποιος να χαρεί? Μέσα στο τούνελ είμαστε. Στο τούνελ είμαστε και εγώ βλέπω θηρίδα στην άκρη του τούνελ. Βλέπω και τη φραγκούλη, βλέπω τις απήραν όλα. Τα ρολόγια τα πήρα, τα δαχτυλίδια πήρα, το ομόλογα με ρήτρα οικείου, δεν έκανα τίποτα. Μονάχα εσύ είσαι χαζοκαρούμενοι, κάνεις τα χαίρετε. Θα θέλαμε να μας πείτε. Εμείς θα θέλαμε. Αυτό πάρτε αυτό το γαγκούρ, δεν το θέλω αυτό το πράγμα. Πάρτε το τσίκα. Μέσα στην κούρ το βάζεις συνέχεια, μέσα στην δεν το θέλω αυτό το πράγμα. Θα θέλαμε να μας πείτε για τον κύριο Χάρι Κλίν. Για ποιον να σας μιλήσουμε? Για τον κύριο Χάρι Κλίν, το γνωρίζετε? Το Χάρι Κλίν, πώς δεν το γνωρίζουμε, τι είμαστε εμείς, είμαστε αναποφάσιστοι. Εμείς είμαστε άνθρωποι με εγώ μια οντότητα, το γνωρίζουμε. Είναι ένας άνθρωπος σεσημασμένη προσωπικότητα, είναι του υποκόσμου, γνωστός είναι, έχει παίξει διάφορα, έχει παίξει στα σύριλ, το βλέπουμε. Και στο προφίλ τον έχουμε δει και στη λάμψη, είναι γνωστός. Πείτε μας λοιπόν τη γνώμη σας. Τη γνώμη σας, τι να σας πω δηλαδή? Μα για τον προαναφερθέντα φυσικά. Όχι, αυτόν δεν τον ξέρω, τον προαναφερθέντα. Άμα θέλεις νόμο για τον Χάρι Κλίν, πολύ ευχαρίστως να το αναλύσω έτσι, εμπλήρη με τριοπαθία, να το αναλύσω όλα αυτά. Μα γι' αυτόν ακριβώς πρόκειται. Για ποιον? Για τον κύριο Χάρι Κλίν. Τι να σας πω δηλαδή? Εάν σας αρέσει, εάν γελάτε μαζί του, εάν σας προβληματίζει. Βέβαια, πώς δεν μας προβληματίζει ο άνθρωπος, είναι προβληματικό άτομο, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία περί αυτού. Εάν η πολυσχηδής του καλλιτεχνική προσωπικότητα επιδρά στο θυμικό σας. Με τώρα που το εξήγησες, το έχω κατανοήσει, έχω μια μετριοπάθεια από αυτό. Και αντανακλά τις δικές σας εσωτερικές παρορμήσεις που παραμένουν αδρανείς λόγω της βασανιστικής καθημερινότητας και του αγώνα για επιβίωση. Όπως τα έβαζα ακριβώς έτσι και δεν υπάρχει καμία αμφιβολία περί αυτού. Συμφωνώ απολύτως και τις φραγκούλες τα πήραν όλα. Τα οικείο δεν αφήγα τίποτα μέσα. Μέσα στη θηρίδα.
3,5 μέτρα ήταν το τούνελ. Κι άλλος είπε στα τεροβλάνα κάτω σκοτώθηκε. Χάλια είμαστε. Ασφαλώς τον εκτιμώ. Είναι χαριτωμένος, αξιαγάπητος, ευφυής και αποπνέει αγάπη και καλοσύνη. Δείχνετε να τον αγαπάτε πολύ, Υπάρχει μάνα που δεν αγαπάει το παιδί της. And now, ladies and gentlemen, directly from Calamaria City, Hollywood, California, for the gossipiotias, the wonderful, the exciting, the first, the best, the amazing, the Moro Manulam, the Moro Harry Clean Show! Σ' αυτή τη χώρα που ανθεί φεδρά πορτοκαλέα, τα πάντα λειτουργούν σωστά, υπεύθυνα και ωραία. Χαράτσι καθημερινό, συντάξεις, πείνας, ήτη, η πολιτεία σέβεται τον Έλληνα πολίτη. Τα υπουργεία σκίζονται να σε εξυπηρετήσουν, ρυθμίζουν κάθε πρόβλημα προτού να σε ρωτήσουν. Δημόσια διοίκηση, φορείς και υπηρεσίες δουλεύουνε μερόνυχτα και Κυριακές και αργίες. Και τηλεόραση και ραδιοφωνία, άρθρα, αναλύσεις, σύριαλ σε πλήρη αρμονία. Δηλώσεις, λόγοι, σχόλια, στεφάνια, παρελάσεις κι οι βουλευτές μες στη Βουλή να δίνουν παραστάσεις. Σ' αυτή τη χώρα που ανθούν παράσιτα χιλιάδες, θα δούμε Θεού πρόσωπο ίσως το 3.000. Γιατί εμείς το ξέρουμε από όλους πιο πολύ, στον πάτο πάνε οι άξιοι και πλέουν οι φελοί. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας μεταδώσουμε ζωντανά σε απευθείας μαγνητοσκόπηση μια έκτακτη είδηση που μας ήρθε μόλις τώρα. Την είδηση, φέρτε βρε παιδιά την είδηση, περιμένει ο κόσμος να μάθει τι γίνεται. Πιο γρήγορα, παιδί μου. Καλά, μωρέ, πώς κάνεις έτσι, ρε. Έλα. Εντάξει. Σιγά το έκτακτο. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Εδώ είναι η είδηση. Λοιπόν, όπως σας είπαμε κυρίες και κύριοι, έχουμε μια πολύ σημαντική είδηση που μας ήλθε μόλις τώρα. Όπως μετέδωσε το Mega Channel, εκδηλώθηκε πριν από λίγο πραξικόπημα στον Antenna TV. Ο Χάρι Κλίν και οι άλλες καλλιτεχνικές δυνάμεις πριν από λίγο κατέλυσαν την ένομη τηλεοπτική τάξη και εγκαθίδρυσαν καθεστώς στιγνής τηλεοπτικής δικτατορίας. Οι δυνάμεις του σταθμού, κυρίες και κύριοι, παρά την ηρωική τους αντίσταση, παρεδόθησαν αμαχητοί και ο μέχρι προ 5 λεπτών πρόεδρος του Αντένα, ο κύριος Μήνος Βολονάκης Αργυράκης Μάτσας και Αϊός Κυριακού, κατέφυγε στο New Channel και από τότε αγνοείται η τύχη του κυρίου Κούβελα. Παρακολουθήστε, κυρίες και κύριοι, αμέσως τώρα αμοντάριστα, επαναλαμβάνουμε, αμοντάριστα πλάνα από το πραξικόπημα όπως το κατέγραψαν οι κάμερες της ΕΤ1, ΕΤ2 και ΕΤ1,2. Καλή σας όρεξη. Το βίντεο παρακαλώ πολύ. Βάλτε το βίντεο επιτέλους. Μίτσο, τρέξε αγοράκι μου, έλα! Εγώ και σε σκέφτομαι και αυτό είναι απίθανο. Πραξικόπημα, Μίτσο μου! Πού? Πραξικόπημα στον Αντένα!
Στον Αντένα, πραξικόπημα. Και τι καθόμαστε. Τι να κάνουμε, Μίτσο μου. Είσαι μόρια αρχάλος σε κανένα σούπερ μάρκετ να πάρεις κανένα γάλατο. Μην μείνουν, ας πούμε, χωρίς γάλατα τα παιδιά μας. Το ξέχασες, Μίτσο μου, δεν έχουμε παιδιά. Εντάξει, δεν έχουμε, δεν λέω. Αλλά μπορεί να κάνουμε να μου τα αποκλείς. 45 μάγνου, μανίτσα μου, τζάμπα το κουβαλάμε το εργαλείο, παιδί μου. Τζάμπα το κουβαλάμε το εργαλείο, Μίτσο μου. Τι κουβαλάμε, Μίτσο μου, τι κουβαλάμε, αγοραγιό μου. Έλα ρε παιδάκι μου, έλα ρε παιδί μου, κάτσε να δούμε κανένα πραξικόπημα. Κάθε 20 χρόνια μας γίνονται τέτοια μπερεκέτια. Ανδρέας! Να καίγεται. Μην κινήσεσαι. Μην κινείσαι. Να καίγεται. Έτσι, μην κινείστε. Μην κινείσαι. Να καίγεται. Ο κλαδόν! Να καίγεται. Εκεί ήρθε. Εσύ γιατί δεν είσαι κέρθητος εκεί, Γιατί δεν είσαι κέρθητος. Να ειδονίζετε το έδαφος. Ανδρέας, επιτεθείτε εξαρείς. Επιτεθείτε εξέξι. Επιτεθείτε από αέρος. Επιτεθείτε από θαλάσσης. Αυτή τη στιγμή, αγαπητοί τηλεθεατές, ο ουρανός πάνω από τον Αντένα φλέγεται, οι δυνάμεις του αρχιπραξικοπηματία Χαρικλίν μας έχουν περικυκλώσει, είναι σχεδόν δίπλα μας έχουμε τον εκπρόσωπο των πραξικοπηματιών, κύριο Γκαμτζαχουρντία, από την Τυφλίδα της Καλαμαριάς ποντιακής καταγωγής, που θα μας εξηγήσει τι ακριβώς δεν συμβαίνει. Κύριε Γκαμτζαχουρντία, can you tell me please up and down what runs in the gypsies? Днеска да дражвосмени, дагаска да тражешни гутрвоцни антена, баграшешна да цник не тручкнювая тражешни хуик, нет цакатровосни цаспни дела по влаку, брагасни, дровоску трочни и праводастка да цаскни воводскни. Дракаки, годос владельцни, вроводские топровода тавошка местин украинская губерния, не наскатуская американцы капиталистики, не трагонда, не троянда, тихизьяне, тихопанда. Гравесни да вас трагвош. Не сказал травош, а я по траве нам отдавай концевать есть князя. Не сказал травешни, до свидания. Брагаста вас нецни, гуволу дроста да ясма, а я на года троецката ватоцвацки нет газасни, а драшта гвецви, нубрувоски, баялата цари, мувоята три, мошта не на гадзайда, буэнда растая вацкует минаята три шведа, межетвет, двит майора сагвани, ужут марекец растыват три четыре. Настгадес. А я попробовал сказать его вообще не молтри, сказал Далавацка моя тут Салоник. Ми вас таду дудуск диарят, и вот смеяна когда трасивец воли, Басаски, Мулски, Вардари, Скопье, Дзустуи, Инсаранда по соседика. Настгаде. Воя православоц военный Атена, Багудрасвадецкий, воя Траси, Анамбабула, Тумичутаки, Тутролей, Гастасни, Вужвудский, Хайта, Баста, Тражецкий, Володяне и Мандари с Гвалцевязни. А разсветру мумавая, да десказицки, воялари, мавуцоси трианди, вовонди, εξακούσες 50 βαθμοί Κελσίου. Slow the macho, ρε φιλάρα να μου. Σιγά τον πολυέλαιο. Επαναλαμβάνουμε κυρίες και κύριοι ότι βλέπετε αμοντάριστα πλάνα τα οποία και εμείς παρακολουθούμε για πρώτη φορά για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, όπως μετέδωσε πρώτος ο Sky, ναι, έχει συλληφθεί
Έχει συλληφθεί τελικά, κυρίες και κύριοι, ο πρόεδρος του Αντένα, ο κύριος Κυριακού, για να δούμε και αυτά τα πλάνα. Δεν είναι δυνατόν, κυρίες και κύριοι. Ναι, βλέπουμε εδώ τον κύριο... Βλέπουμε εδώ τον κύριο Κυριακού με χειροπέδες. Και όπως με πληροφορούν αυτή τη στιγμή από το κοντρόλ, κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ τον τηλεσκηνοθέτη μας, έγινε κατάληψη και εδώ στο πλατό. Nosotros por aquí, ¡Tío Bonito! Oye, Bonito, no, cariño, pues estamos en la antena. Nosotros. Sale Bonito, no mundo vaya por aquí, Kiriakou, Colote ya de los vasitos de cañuto de la Bacuria. Cacomini. Oye, apárate ahí. Lorella, malame un de la cachito. En la huella. ¡Oróese! María Berrito, Ayala, para aquí, con los brositos gritando. Ayala, los brositos de Jaicali, Bandulaki, estoy a brosito de la tarea a tu cuerpo para aquí. Voy a digo la mundo, Arroya, ¡sea! Catella la Kiriakou, Bolo. A la brasilo. Oye, Torobo, Poropompero, pero. Και πρόκειται... Πότε? Ναι. Τώρα, μάλιστα. Λοιπόν, πρόκειται για τον αρχηγό των Χαρικλινίστας, που όπου να είναι, κυρίες και κύριοι, θα εκφωνήσει διάγγελμα. Από μένα και την Σαβούλα Λιάτσου, που έχει συλληφθεί και αυτή και ανακρίνεται στο υπόγειο. Καλή σας νύχτα. Δείτε τώρα το διάγγελμα του Χάρι Κλίν και αμέσως μετά το επεισόδιο της τηλεοπτικής μας σειράς Βαμμένα κόκκινα μυαλά με τον Χαρίλαο Φλωράκη και την Αλέκα Παπαρίγα. Señoras y señores, Elinides y Elines, stasera, dum spiro, qui parasfilia parokena magricolis, tenocolis, trimocolis, y saludo para pesetas, y sendonia diplófarda kinatografis de nuia. Pero que ambos, l'ombre, señoras, y ancra partito l'ombra para ahí, lercando il televisione dell'antena muerto. وليل الحال ما تراسة لي الهلبة للمات انتنا بلاموس سلمنا إلا الإخمو هيدا بلاموس بلس أقبل يلا هيدا بلاموس دمري صلدق بلاموس. Il nuevo Andena y Ampardo para que escalarro prendo i generale. Ariclin. Sí, general. Se partito el hombre cantato parando, Chi ando la canto para aquí la Bacuria. Τι έχει πάθει, ρε παιδί μου, άνθρωπος με τα μπακούρια να. Εντάξει, ρε παιδί μου, μια χαρά άτομα είναι τα παλικάρια. Ando repartito rulla coromilaca certo yando caia. Πιπιλί. Όχι και την πιπιλή μεγάλη, η Ρωσιλία να μου. Separando los otros y ando galagando y al partito conto soppondo panayotoplo y profile, Semerando y ando signori che anda la parlando y a carresse carraco il tutto porondo la malagueña sale rossa y también la guiña y in autosa. Μέσα μεγάλα. Los ojos de la negra vida. Ένας νέγρος έκασε μια βίδα, εντάξει τώρα. No se llama cartito, yo un parto, Il nuevo Antena. Y a partito mando a la carrarte y a carrajo. Si ho partito Kiriakou, Oye, general, paranda onde, Ángela Dimitriou para aquí, La canta sere, el hombreato, y sombre carrando la vieja raza que ya rayara. Pe condorcere.
El cielo robando cuando es bueno. Πω, ίσα που προλάβαμε. Τώρα ησύχασα, δικιά μου. Τα ράφια τι θα τα κάνουμε, Μίτσο μου? Κατέβασε μου ρίκα τα ράφια. Επάνω στην πιαζίνη μου, Μίτσο μου. Εντάξει, Μανίτσα, εντάξει, μην κάνεις έτσι. Χρήσιμα είναι. Θα βάλουμε πάνω τα γάλατα που έχουμε καβάτσα από τον πόλεμο του Περσικού. Είναι όμως ακόμα τα πίνουμε. Τα πίνουμε, αλλά σε παλιές τιμές, Μανίτσα. Για γάλατα τα πήραμε, γιαούρτια βγήκανε. Ξέρεις πόσο πάει το γιαούρτι σήμερα? Συμφέρει, Ναι, Μίτσο μου, ναι, Κάτσε, ρε παιδί μου, μην πιάνεις το Magnum. Μανία που έχεις με τα όπλα, ρε παιδάκι μου. Και το έχω και οπλισμένο, έτσι. Με το δρακάκι χάνομαι, με τον κουίκ τελειώνω. Με παπαδάκι ξενυχτώ, με την παυλά κουλιώνω. Με τη σεμίνα έδεσα, τη βρήκα με τη ρούλα. Πήρα τον τζόχο άντρα μου και βρήκα τον παντούλα. Γύρνα τον τροχό της τύχης, εκατομμύρια να πετύχεις. 4 κανάλια σένα, κάθε μέρα στον αντένα. Τα μπακούρια πιάνομαι, στο ντόγι κατεβαίνω. Με τούτη φρούτη χάνομαι, με πιπιλί πεθαίνω. Ειδήσεις αποκλειστικές, θέματα ένα κι ένα. Λίστιες φόνοι βιασμοί στα νέα του αντένα. Γύρνα τον τροχό της τύχης, εκατομμύρια να πετύχεις. 4 κανάλια σένα, κάθε μέρα στον αντένα. Γύρνα τον τροχό της τύχης, εκατομμύρια να πετύχεις. 4 κανάλια σένα, κάθε μέρα στον αντένα. Θρίαμβος! 4 κανάλια σένα, κάθε μέρα στον αντένα. Τα τροχαία ατυχήματα είναι, χωρίς καμιά αμφιβολία, η μάστιγα της εποχής μας, αγαπητοί τηλεθεατές. Μια μάστιγα που παρά τις έντονες προσπάθειες που γίνονται παραμένει το υπαριθμόν 1 πρόβλημα της χώρας μας, μια και τόσες ανθρώπινες ζωές χάνονται ανόητα και άδικα στην άσφαλτο. Εγώ θα ήθελα... Σας παρακαλώ μην ομιλείτε την ώρα που διακόπτω. Δεν επιδείξου, Το σιγά, κύριε. επιδείξου. Το σιγά είπαμε. Στο στούντιο σήμερα ιστορικοί, καθηγητές, ψυχολόγοι, φυσιοδίφες, φυσικοθεραπευτές, ποδοσφαιριστές θα αναλύσουν ο καθένας βέβαια από τη δική του πλευρά το θλιβερό αυτό φαινόμενο. Το λόγο έχει ο κύριος Πιτίδης. Σας ευχαριστώ ειλικρινέστατα δηλαδή και λοιπά. Εγώ ως ηχθειολόγος θα αναλύσω το θέμα, δεδομένου ότι στην πατρίδα μας δηλαδή και λοιπά. Είναι φυσικό δηλαδή, τραγικό θα έλεγα, ότι συμβαίνουν 2.500 ατυχήματα δηλαδή ετησίως δηλαδή και λοιπά. 2.501 θα έλεγα με τη δική μου, όπως βλέπετε, περίπτωση. Με συγχωρείτε δηλαδή και λοιπά, από τροχιό το πάθατε κι εσείς δηλαδή. Ακούστε, την ώρα που ερχόμουν στο στούντιο έπεσε μία νταλίκα απάνω στο παπάκι. Όπως καταλαβαίνετε ήταν μάλλον τραγικό. Τραγικότατο θα έλεγα δηλαδή και λοιπά. Έπεσε δηλαδή και λοιπά μία νταλίκα πάνω στο παπάκι σας. Φοβούμαι ότι δεν καταλάβατε. Εγώ έπεσα πάνω στο παπάκι. Συγγνώμη δηλαδή και λοιπά, με συγχωρείτε που παρεμβαίνω δηλαδή. Πέσατε δηλαδή με το παπάκι σας στο παπάκι το οποίο οδηγούσατε εσείς με το παπάκι δηλαδή και λοιπά.
Μάλλον δεν καταλάβατε. Δεν οδηγούσα εγώ το παπάκι, οδηγούσα την Ταλίκα. Ταλίκα. Έχετε δηλαδή και Ταλίκα? Την αγόρασα, ξέρετε, γιατί κυκλοφορεί ελεύθερα στο κέντρο. Αλλά προσέξτε με, το κυκλοφοριακό είναι κάποιο άλλο θέμα. Θα το αναπτύξουμε σε μια άλλη εκπομπή. Σωστά δηλαδή. Συγγνώμη, και γίνατε δηλαδή τόσο χάλια δηλαδή και λεπά. Που να βλέπατε την Ταλίκα. Αλλά τέλος πάντων, ας προχωρήσουμε στο θέμα μας. Καλώς. Εγώ ως ηλεκτρολόγος θα τα λύσω το όλο θέμα, δηλαδή ειδικός επί του θέματος, και επανερχόμενος τονίζω δηλαδή και λοιπά, ότι με τους ρυθμούς των ατυχημάτων που ακολουθούμε δηλαδή και λοιπά, είναι φυσικό επόμενο δηλαδή και λοιπά, μέχρι το 2015 να έχουμε εξαφανιστεί πλήρως δηλαδή και λοιπά ως Νταλίκες, ως έθνος δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Και ως έθνος και ως νέα και ως ελευθεροτυπία, αχταρμάτουρλου όλα δικαίμουνα μου. Αναλυτικότερο δε, ως υδραυλικός θα μιλήσω, ο ειδικός επί θεμάτων, καταλάβατε δηλαδή και λοιπά. Και βάσει της μεθόδου των 3 πτωμάτων ανά ατύχημα δηλαδή και λοιπά, υπολογίζομαι ότι το 2015 ο πληθυσμός της Ελλάδος δηλαδή και λοιπά δεν θα υπερβαίνει τα 4 εκατομμύρια δηλαδή και λοιπά, εκ των οποίων τα 3 εκατομμύρια θα είναι Αλβανοί δηλαδή και λοιπά, το 1.999.999 Φιλιππινέζοι και ο ένας εναπομείνας δηλαδή και λοιπά θα είναι Έλληνοι στο μουσείο δηλαδή θα βρίσκεται εις Γιάλας δηλαδή και λοιπά, στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας της Washington δηλαδή, όπως λέει και ο κύριος Χατζηνικολάου δηλαδή και λοιπά. Washington δηλαδή. Χτύπησες κέντρο δικαίμονα μου, κερδίζεις χρυσούν ορολόγιο. Και με μπουρέσεις μεγάλα ραγμένο στον ακάλυπτο και πήρω το φραπεδάκι μου τις 48 ζάχαρες και τσα. Τι θα πάρετε παρακαλώ? Τι έχει ρε παιδί μου το κατέστημα? Κάνα φιλέτο? Τι κανένα ρε παιδί μου, φτωχοί είμαστε. Πιάσε καμιά 20 φιλέτα. 20 φιλέτα. Πού σε, κατά 21 Μάλιστα. 21 φιλέτα. Καμιά σαλάτα? Και ο φτέδες έχει? Και φτέδες όχι. Μέσα χόρτα έχεις? Βεβαίως. Ωραία. Πιάσε να μου 15 σαλάδες και 3 στρέμματα χόρτο δικιά μου. 15 σαλάτες και 3 στρέμματα χόρτα. Κάτω 4 Μάλιστα. Κάνε τυρί? Μέσα. Πιάσε 2 κεφαλάκια. 2 κεφάλια τυρί. Κατά 4. Και φτέδες έχει? 4 κεφάλια τυρί. Μάλιστα. Κάνα σολομό? Γουστάρω μέσα να μου. Πιάσε 4 σολομούς και ένα βαλαωρίτη. Πώς? Εντάξει ρε παιδάκι μου, στα εύκολα θα κολλήσουμε τώρα. Και πού σε, φέρε και καμιά ελίτσα για το ουζάδι, εντάξει? Βεβαίως. Θα θέλετε κανένα πιατάκι έτσι, μερικές ελίτσες? Όχι ρε παιδάκι μου, φέρε καμιά 80 ελίτσες, τις μεγάλες όμως, 80 ελιές. Κάτω σε 140. 140 ελιές. Τι θα πιείτε, καμιά μπυρίτσα? Και ο φτέδες έχει? Εντάξει μέσα, πιάσε και 2 μπυρίτσες. 2 μπύρες. Όχι ρε παιδί μου, 2 κασόνια μπύρες είπαμε. 2 κασόνια μπύρες. Πόσα φιλέτα είπαμε δικέ μου? 21. Κατά 37. 37 φιλέτα. Πολλά είπαμε, που θα τα φάει. Κατά 36 ρε παιδάκι μου. Έλα βασιλάκι μου. Κάτσε ρε παιδί μου, για να φάμε ήρθαμε, όχι για να πηδήξουμε. 36 φιλέτα. Ευχαριστώ. Έλα πού σε, έλα πήγαινε ρε παιδάκι μου τώρα να μου πάρεις τη δουλειά σου. Μπορώ να φύγω? Και ο φτέδες έχει? Ευχαριστώ πολύ. Εντάξει. Καλή ώρα. Και ελιές που σε, Ορίστε. κάτσε έναν άτρεπόμενο. Καλύτερα. Και που λες δικέ μου? Άντε γεια μας. Άντε μήπως. Και γάμω τα ουίσκια δικέ μου, έτσι βάζ ρίγκαν, 45.000 το ποτήρι δικέ μου. Κάτσε ρε παιδάκι μου, άσε το μάγνουμ, μη μου φύγουν τα σκάλια να πούμε και ξεφτυλιστούμε. Και το μαγαζί Σένιο, έτσι. Τζιτζί ρε παιδί μου, αρφαδιασμένα πράγματα στη κλάση μας, τρίποντο. Με τα τραπεζομαντιλάκια, τα χεράκια, τη μουζικούλα. Και η Μαριλίκη σκέτο ρε παιδί μου. Η Europe η δουλειά δικέ μου, high definition. Και μετά σου λέω ότι είμαστε λαός πιστοδρομικός και απολύτιστος.
Ποιος Φίτσουλας, ρε παιδί μου, λέει αυτές τις αηδίες? Ο Λινφίλιος, ρε παιδάκι μου. Στους Time να μας είπαν ότι είμαστε τριτοκοσμικοί, κατάλαβες. Ανθέληνες, ρε. Ανθέληνες του κερατά οι λαμόγες. Τι λένε, παιδί μου, μας είπαν απολύτως τους εμάς, τα πριπιτσόλια δηλαδή. Άμα είμαστε απολύτιστοι, εμείς ποιοι είναι πολιτισμένοι, ρε. 10.000 έχει το στέικ εδώ μέσα. Στείλε το Time σε καμιά πρώην Ιουγκοσλαβία, καμιά Αφγαζία, κανέναν Αγκόρνο Καραμπάχ, να δει τι πάνε να πει ακτινίδιο. Δεν έχουν να φάνε, ρε οι άνθρωποι. Τρώει ο ένας τον άλλο και μετά φτύνουνε τα μανικετόκουπα. Κοιμούνται στο χώμα, ρε. Έχουνε μέντια στρόμ στα Σκόπια. Έχουνε μήτρα ταχύτητος, για να ξέρω δηλαδή. Πες τα ρε δικέ μου, για στο στόμα σου να πούμε που μας πουλάνε και πολύ τρέτο και μας τα έχουνε πρίξει οι ναμικιόριδες. Είμαστε λέει 100 χρόνια πίσω. Σιγά ρε μην βγάλετε κανένα δάχτυλο. Όταν εσείς ρε κορόιδα τρώγατε βατόμουρα, εμείς είχαμε χολυστερίνη. Ξέρεις και από ιστορία τεράστια, Όχι ρε, στην τηλεόραση το είδα. Σεντόκι, Μαντέρ. Τώρα που είπες τηλεόραση, πήρα ένα εργαλείο και γαμώ τα εργαλεία. Χάι. The first, ρε. Σκοτώνει. Τι μάρκα δικέ μου? Sony δικέ μου. Γαμώ τις μάρκες, η μάρκα μου. Τηλεόραση 179 ιντσόνα. 366 προγραμμάτων. Κλείνει μόνη της, ξυπνάει τα παιδιά το πρωί. Τα πάει σχολείο. Και τα φέρνει. Τι λέρε? Ψήνει καφέ, λέει τις ειδήσεις μία ώρα πριν από την ΕΡΤ από όλα τα άλλα τα κανάλια. Κάτσε καλά, δικέ μου. Σου μιλάω για τηλεόραση μικροκυμάτων, Το πρόγραμμα της μιας ώρας το βλέπεις σε 10 λεπτά. Και πόσο πήγε το μαλλί, δικέ μου? Κάτσε ρε παιδί μου από εκεί πέρα. 500 σκήνες, δικέ μου. Άμα αυτό δεν είναι πολιτισμός, τότε τι είναι να πούμε? Ρίξαμε την καθετή και περιμένουμε να τσιμήσει. Έτσι είναι ρε δικέ μου. Εμείς δεν δώκαμε να πούμε τα φώτα του πολιτισμού. Ακρόπολη να μου. Δελφή. Νεράιδα, Στόρκ, Φαντασία. Πήγε στην Άτζελα ρε ούφο? Όχι δικέ μου, δεν έχω πάει. Πήγαινε στην Άτζελα ρε ξερέρωτε να δεις τι πάνε να πει πολιτισμός, τι πάνε να πει σαμπάνια, τι πάνε να πει γαρδένια και σπασμένο πιάτο. Καλά, εκεί έχεις μείνει ακόμα ρε κάμενο χαρτί εσύνα μου. Στη γαρδένια και στο σπασμένο πιάτο. Εδώ ο πολιτισμός προχωράει δικέ μου. Πού πάει να πει? Διογέννης. Γιατί στο Διογέννη δεν πετάνε δηλαδή γαρδένιες? Όχι δικέ μου. Τι πετάνε δηλαδή? Θα δεις ρε παιδάκι μου, θα δεις. Θα πάρουμε και τα έπιπλα μαζί μας, δικέ μου. Ναι. Εντάξει ρε παιδί μου, πώς κάνετε, έτσι θα σας πάρουμε να πούμε και μην μιλάτε συνέχεια. Ζαλιστήκαμε ρε παιδί μου. Αλέα μου, δώσ' τα όλα. Δώσ' τα πελαράστια. Τι θεώρα δεν που σε έχω φέρει ρε παιδί μου. Στο πρώτο pet shop της Αθήνας έχω φέρει δικέ μου. Από μπίλι που ζούσα μέσα στο σκότο, στο Μεσαίωνα ρε παιδί μου, πετούσαν καρδενίτσες, κατάλαβες. Εδώ υπάρχει τροφή ρε παιδί μου, που σε Ευρώπη να δεις πως γλεντάει η Ελλάδα ρε. Θα φύγω με τους φίλους μου για Καϊρό, ταξίδια να ψυχής να σε ξεχάσω. Μετράω το πυρετό μου στον Ηράγκυρο, 38 και 39 και 9, 40 μονοπάτια μες στα μάτια σου και δεν μ' αφήνεις ένα να περάσω. Τι έγινε ρε μεγάλα, με καινούριο σύνθετο σε βλέπω να κυκλοφορείς. Άμα δεν κυκλοφορούμε και 300 γκόμενες, τι είμαστε ρε Μπίλι? Τελικά ποιος είσαι ρε μεγάλε, ποιος είσαι ρε παιδί μου, τα 120 ενωμένα εργοστάσια είσαι. Και πού είσαι δικέ μου, την άλλη φορά που θα ξαναβούμε έξω, πάρε και μαζί σου και ένα σκρίνιο με λεβαριά όμως. Παναγία μου. Όπου και να με, Παναγία μου. φτάνει ο Ηράγκυρος βαθιά, 38 και 8, 39 και 9, σαν γυάλινο λουλούδι που σπάει από έρωτα. Μπράβο ρε παιδάκι μου. Δικέ μου. Καλά έτσι να μου τραγουδήσει. Που σπάει από έρωτα. Τι έγινε ρε Βασίλη, στεγνώσαμε, δεν έμεινε τροφή ρε παιδί μου. Έτσι θα τη βγάλουμε στεγνά.
αρχηγός μιλάει, καλώς. Σε φτιάξα μεγάλε, τι μου έχεις κάνει τεράστιε. Κάποιο ποταμό πίνω ακυβέρνητο. 38 βραδιές, 39 βραδιές, 40 βράδια πάνω στο ορίζοντα. Και σε εργαλείο, ρε παιδί μου. να σου στείλω. Ρίξε πράγμα, ρίξε. Έλα δικέ μου, κάνε και εσύ λίγο. Πανέχονται οι άνθρωποι σε ιδανικές φωτιές. Δεν με θυμάσαι, τώρα σου θα με φέρει. Τη γυναίκα κουβαλάω μαζί μου, ρε παιδάκι μου, εσύ δεν είσαι γυναίκα, παιδάκι μου, δεν είσαι γυναίκα. Τι εθνική οδός είσαι με παρακαμπτήριο, ρε παιδί μου. Καθαρό το άλογο, ρε μάκα. Από ποιο μαντρί το πήρες? Είσαι μωρή πινέζα να πούμε, μη σε βάλω στις τελικές, σε χορτάσω πουλιά. Τι 38 και 39, 40 δεμάτια σου πετάξαμε ρε κουκλάρα. Βλέπετε Αντένα, το ελληνικό πρόγραμμα στο σωστό κανάλι. Από εδώ, από εδώ. Και συνεχίζουμε το δελτίο μας, αγαπητοί ακροατές, με καυτές εξωτερικές ειδήσεις. Είπαν τη γριά να δέσει και αυτή ξεδοντιάστηκε. Οι σφοδρές συγκρούσεις στο μέτωπο Βοσνίας, το Βοσνίας γράφεται με ωμέγα, όπως το τυρί, Βοσνίας, Τερζεγοβίνης και Σερβίας, κόμμα, συνεχίστηκαν ως αργά τη νύχτα, κόμμα. Το βασανισμένο Σεράγεβο έζησε για άλλη μια φορά τον τρόμο και τον πανικό. Τελεία. Ελεύθεροι σκοπευτές, κόμμα, βολές αρμάτων μάχης και ρουκέτες, κόμμα, έκαναν τη νύχτα μια σωστή κόλαση, τελεία. Η ανταπόκριση από τον Νίκο Παντόφλα. Άνω κάτω, τελεία. Νίκο, σ' ακούμε. Από εδώ, ρε μαλάκα. Τραγικές εικόνες από ό,τι βλέπετε κι εσείς, αγαπητοί τηλεθεατές. Τελεία. Νίκο, σ' ακούμε. Από ό,τι βλέπετε κι εσείς, αγαπητοί τηλεθεατές, η κατάσταση εδώ είναι τραγική. Οι νεκροί έχουν περάσει τους 300, ενώ οι 300 ματίες υπολογίζονται σε 2.500, εκ των οποίων οι 300. 3.500 πολύ σοβαρά. Πες μας, Νίκο, πώς είναι τη στιγμή αυτή η κατάσταση στο Σεράγεβο? Από ό,τι πληροφορούμε στο Σεράγεβο. Σεράγεβο, η κατάσταση είναι ήρεμη. Οι πολίτες έχουν βγει στην αγορά για ψώνια και οι πληροφορίες μιλάνε για έναν νεκρό και 2 ετοιμοθάνατους. Ελαφρά τραυματισμένους. Μάλιστα. Νίκο, πες μας, εσύ αυτή τη στιγμή είσαι μέσα στο Σεράγεβο? Άνω, τελεία. Εγώ τη στιγμή αυτή βρίσκομαι λίγο πιο νότια. Συγκεκριμένα βρίσκομαι στο
στο 28ο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Αθηνών Λαμίας. Τόσο κοντά, Στο Σεράγεβο, ναι. με τη βοήθεια της Παπαρίγα. όχι, Παναγίας, αν φτάσουμε αύριο. Νίκος Παντόφλας από... Παντόφλα. Μαλά... Εγώ. Μαλακάσα για τον Ναι, άντε πες το. Τελειώσαμε. Ευτυχώς. Τραγικές εικόνες από ό,τι βλέπετε κι εσείς, αγαπητοί τηλεθεατές. Τελεία. Ζαΐρα! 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 Yes, master. Πάρε τηλέφωνο στο γραφείο ταξιδίων και ακύρωσε τις διακοπές στη Βοσνία Ερζεγοβίνη. Yes, master. Στην Ελλάδα θα πάμε διακοπές. Πολύ αίμα στην Ελλάδα, πολύ αίμα. Ωραία χώρα η Ελλάδα. Αυτή η χώρα φιλάρα, εξ όπου πληρώνει να πούμε τις κάλτσες της εφόρους, πληρώνει να πούμε και φόρο αίματος αμαλάχη να πούμε. Έτσι δικαί μου και φορολογήσου και τη βλακεία, εντάξει, καθαρίσαμε. Το πήραμε το πρωτάθλημα. Ρε Πιλάκο, νιώθω μια λιγούρα να μην θα φάμε τίποτα από αυτόν τον Καραγκιόζη. Ξέρω τι εγώ ρε παιδάκι μου, άλλος ήταν μου 2 ωρεκτικά έφερε και εξαφανίστηκε. Πάει στο Αίγυπτο να φέρει το παστούρμα, κατάλαβες να μου. Εσύ Μάνιτσα που τι έγινε, έφαγες καλά σήμερα? Τι πεινάς δηλαδή? Λίγο. Φάει και αυτά μωρή άρρωστη να μου. Μέχρι να του τα γιουβαρλάκα τι να κάνουμε. Άμ η γλώσσα μας ρε μεγάλε, αυτή η υπέροχη ελληνική γλώσσα που έπρεπε να μιλιέται από όλους τους ξενέρωτους στην Ευρώπη. Πες τα ρε γίγαντα, ποια ξέρει γλώσσα έχει τέτοια ιστορία ρε τεράστιε. Τέτοιο αρφάβητο ρε μεγάλε. Τέτοιο πλούτο λέξεων ρε παιδί μου, 25.000 λέξεις γλώσσα ρε μαλάκα. Εδώ ρε μεγάλε μια λέξη θες να πεις να πούμε και ψάχνεσαι μέσα στις 25.000 λέξεις, δεν ξέρεις πια να διαλέξεις ρε μεγάλε. Σε μένα τα λες ρε King Kong. Να πάνε να τα πεις αυτούς τους ξενέρωτους που μας λένε τριτοκοσμικούς, κατάλαβες. Γλώσσα ίσον πολιτισμός ρε μαλάκα. Κώστας. Αριστοφάνης ρε μεγάλε. Ευρυπίδης. Οδυσσέας Ελίτης ρε η μύθε. Ποιος είναι αυτός, δεν το ξέρω. Σε ποια ομάδα παίζει? Δεν είναι ποδοσφαιριστής ρε βούρλο. Τι είναι? Κρουαζιερόπλιο ρε αστοιχείωτε. Να αυτά πετάς ώρες και με το δίκιο τους μας λένε αμόρφωτους, κατάλαβες. Εγώ ρε αμόρφωτος. Που έχω στο σπίτι μου να πούμε 2 Βρυτάνικες, 1 Πάπυρο Λαρούς και 3 Ιδρύες. Και στόπα ρε παιδάκι μου, μην πάρεις μεγάλη βιβλιοθήκη, δεν θα έχεις με τι να τη γεμίσεις μετά. Ρε σβούρε, εγώ τα βιβλία εκτός από διακόσμηση τα χρησιμοποιάω κιόλας. Δηλαδή? Πρόσεξε, βάζεις 1 Πάπυρο Λαρούς, 2 Βρυτάνικες και 1 Ιδρύα, ανεβαίνεις απάνω και τσακ, πιάνεις τη ζάχαρη μεγάλη. Και δεν μου το έλεγες τόσο καιρό ρε παιδί μου και είχα μια στίβα βιβλία και πήγα και αγόρασα σκάλα ο μαλάκας. Ρε σβουρέ, το βιβλίο εκτός από πολιτισμός είναι και φόδιο στη ζωή ρε παιδί μου. Εργαλείο όπως το λένε, το Black and Decker του σπιτιού να μου. Το χρησιμοποιείς και για προσάραμα στο τζάκι να μου, μαλάκι, κατάλαβα. Ακαλά που το θυμήθηκα, κοίτα, ρίξε μάτι. Τι είναι αυτό ρε παιδί μου? Γκούτσι μεγάλε. Από τιτάνιο και πετρό. Υπεραυτόματο, Μπαταρία 150 χρόνια μεγάλε. Εγώ θα πεθάνω και αυτό ακόμα θα δουλεύει. Σου δείχνει ώρες 36 ώρων μεγάλε. Τι ώρα είναι, τρισδιάστατε? 7:30 το πρωί. Τρελάθηκες ρε σινεμασκόπ. Νύχτα είναι. Ώρα Γκρίνουιτς λέει το εργαλείο ρε λάπατο. Ρε ώρα Ελλάδος σε ρώτησα εγώ. Ώρα Ελλάδος δεν δείχνουν το εργαλείο ρε μεγάλε. Δεν μας υπολόγισε βλέπεις ο κατασκευαστής να μου. Ποιους εμάς? Εμάς που τους δώσαμε τα φώτα του πολιτισμού ρε μεγάλε. Τους δώσαμε τα φώτα του πολιτισμού και δεν μας γράψαν ούτε στο ρολόι για να ξέρουμε πότε θα τους τα ξαναδώσουμε πίσω, κατάλαβες να μου. Και μας κουνιούνται μετά τα ραδικοβλάσταρα.
Ωραία, ποιος είναι τελικά ο Γλυκόροφ, δεν κατάλαβα να μου του κουβαλάνε συνέχεια την πάπια. Τσαμπουκά θέλουν όλοι, ρε μεγάλη τσαμπουκάνα μου. Δες τη ωραία που ξεκίνηκε προχθές στην τηλεόραση ο πρόεδρος. Βγήκε, τα είπε χήμα και ακόμα ψάχνουν οι φραγκόκοτες. Τι έγινε αυτό το καρσόνι, δεν έφερε τίποτα να φάμε, ρε παιδί μου. Αχ, ναι, Βασίλη μου. Άσε κάτω το πλάκετο έκρινε, ρε παιδάκι μου. Ελληνίδες, Έλληνες. Το 92 χρόνος εφιάλτης και ο επόμενος θα είναι ψυχοβγάλτης. Θα μας φύγει ο τάγκος. Τα Βαλκανία πήρε και δαποθήκη. Απειλήθηκε ο Γλυκόροφ το κασίκι. Πρόσχε πίσω λαγός. Έλληνες και Ελληνίδες ενωμένοι. Πρόσοχε γιατί την έχουν στημένη. Και εχθροί και φίλοι. Αλλά δεν γνωρίζουν οι γαμημένοι. Άμα μας τη δω και τι τους περιμένει. Θα παγε σκαμπέρι. Ρέχτα όλα μεγάλα. Δεν δημότυχο μπλούς. Δεν μας παίρνει για λαστεία. Δεν δημότυχο μπλούς. Κινδυνεύει η αιστεία. Δεν δημότυχο μπλούς. Θέλουν τη Μακεδονία. Μας κουνιέται και η Τουρκία. Κόφτε πια τη μαλακία. Δεν δημότυχο μπλούς. Δεν δημότυχο μπλούς. Ρέχτα όλα μεγάλε. Ελληνίδες, Έλληνες. Και γαμώ τα κομμάτια. Εντάξει, δικέ μου το καταλάβαμε να πούμε και το Διδημότυχο δικό μας είναι και η Μακεδονία δικιά μας είναι και η Ομόνια δικέ μου δικιά μας είναι και το Αιγαίο δικό μας είναι να πούμε. Από την ημέρα δικέ μου που έπεσε μέσα ο Αιγαίας κατοκυρώθηκε. Δεν θα έχουν πέσει να πούμε και καμιά 15 εκατομμύρια νοματέοι εκεί στη στροφή να μπουν προς το Σούνιο. Συμπέρασμα. Έχουμε το copyright μέχρι το 15.000 μουχού. Και ας τα ψάρια δικέ μου να λένε τώρα πως το Αιγαίο είναι δικό τους. Από πού και ως πού. Εδώ δεν μας κουνήθηκαν να πούμε για αετή. Θα μας κουνηθούν τώρα οι γλάροι. Sit down well now. Χάλι γενικό, κράτος της πλάκας, προβληματικό. Ο τζόγος και τα δανεικά είναι του έθνους τα ιδανικά. Η ελπίδα της πατρίδας είναι λότο και προπό. Μια δωδεκάδα λαχείο λαϊκό. Ταβλίπο, καζάρια και ρουλέτα. Θανάσης και ξερί. Πρέφα, πυρίμπα και ένα φαβορί. Ω χώρα σχιζοφρενική. Δημοκρατία δικτατορική. Χώρα δεινοσαυρική. Λίγο Ευρώπη, λίγο Αφρική. Η ελπίδα της πατρίδας είναι λότο και προπό. Μια δωδεκάδα λαχείο λαϊκό. Ταβλίπο, καζάρια και ρουλέτα. Θανάσης και ξερί. Πρέφα, πυρίμπα
και ένα φαβορί. Σας παρακαλώ μη φουσκώνετε προφυλακτικά την ώρα της εκπομπής. Ο κύριος Γεχτατζίδης, ειδικός ορθοπαιδικός ουρολόγος, καθηγητής του Πανεπιστημίου Καρπενησίου και πρόεδρος του Κινήματος Απελευθέρωσης των Ομοφυλοφίλων Βακαλάου του Σαρονικού, έχει το λόγο. Ευχαριστώ. Εγώ, ως ζαχαροπλάστης, ειδικός επιθεμάτων αμβλώσεων, θα ομιλήσω. Οι ρίζες λοιπόν του προβλήματος είναι πάρα πολύ βαθιές. Με την ευκαιρία, ας πούμε, ξέρεις πώς λέγεται η γριά οικολόγος. Οικολόγρια. Μα σας παρακαλώ, μην ομιλείτε την ώρα της διαδικασίας, ησυχάστε παρακαλώ. Στο πρωινό καφέ μόνο βγάζετε το σκασμό, εδώ τα βγάζετε όλα. Και βάλτε τη φαλτσέτα στην τσέπη σας παρακαλώ. Κύριε Γεχτατζίδη, ιστορικές έρευνες απέδειξαν ότι ο Έλλην, πιστός στις παραδόσεις του, έπεφτε πάντοτε θύμα τροχαίων ατυχημάτων. Τα πάντα όμως ξεκίνησαν από μίαν φοβεράν ανακάλυψη, την ανακάλυψη του τροχού, η οποία έμελε να αποβεί η ατομική βόμβα δια την χώρα μας. Americans, my fellow Americans, I, Heracles Truman, the President of the United States of America, gather here before send me and my wife, and I say what said before the war. And all of them are now saying that again for me, saying to the simple, but I can ask them, and all over and all out of time, say bad, all time. And I ask you, my fellow Americans, before the going to stay here for the people, and out and again for the people, we stand before the people, and here the people, and there are the people, and where's the people? And I become for the Japanese in our hands stand, and here holds the line to fall out. And I believe to the goal, and all the time here, and said out, most once and ever, by the Japanese Empire, it's over. Okay. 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 Motorito ya tamoto soy papara. Magando yo. Wadindagi sandaya. With the same. Bawagandaya. Okay. Okay. Από αρχαιοτάτων χρόνων το ανθρώπινο πνεύμα ή το ανήσυχο,
Ο προϊστορικός Έλλην με το αρχαίγωνο ένστικτο και την δυναμική του ιδιοσυγκρασία ψεχνόταν γενικός και αορίστος, μπας και καλυτερέψει τις συνθήκες της διαβίωσης και της επιβίωσής του εις ένα εξαιρετικά εχθρικό και αφιλόξενο περιβάλλον. Περιβάλλον, μα δεν το κάνει έτσι καν. Βούτου, αν είναι κανένα βούτου, αμφωντράν και... Αρχικά, το ένστικτο και ο πρωτόγονος στοχασμός του τον οδήγησαν να ψάξει φόρμες και λύσεις στο χώρο της αρχαίγονης τέχνης. Η γλυπτική, η ζωγραφική, η μουσική και το τραγούδι ήταν οι κυριότερες ασχολίες του σε έναν κόσμο πρωτόγωνα αθώο όπου κυριαρχούσε η ανάγκη της επιβίωσης και η ευγένεια των συναισθημάτων. Θα μείνουν στην αιωνιότητα οι τοιχογραφίες των σπηλαίων, τα πρώτα εργαλεία, ο πρώτος τροχός. Μουκούνα, την έκανα πάλι τη μαλακία. Καλά, φοβερό μυαλό ο δικός σου δικαίωμα να μου. Τετραγώνησε τον κύκλο και στην άσα ακόμα ψάχνονται να μου. Άκου να δεις. The good morning shows from the morning. Η καλή μέρα δικαί μου από το πρωί φαίνεται. Τι γίνεται, φίλε, 3.000 λέει, 500 μέτρα έχουμε κάνει, 3.000 έγραψε. Έχει τίποτα άλλο, θα χάσουμε και το αεροπλάνο. Θα καθυστερήσουμε πολύ ακόμα. Λέω, θα καθυστερήσουμε πολύ ακόμα, μην χάσουμε το αεροπλάνο. Μιλάμε, καθυστερήσουμε πολύ. Είπες τίποτα ρε Παλουκάρι να μου. Είπες τίποτα ρε Παλουκάρι, μια ώρα μιλάμε ρε Παλουκάρι, καθυστερήσουμε πολύ, λέω, θα χάσουμε το αεροπλάνο. 8 το βράδυ δεν πετάς. Ναι. 8 παρα 5 τάν θα είσαι εκεί να μου. Τι ψάχνεις στη δουλειά. Εντάξει, φίλε, άμα είναι έτσι, εντάξει. Πώς εντάξει. Τι δουλειά κάνουμε να μου. Μη διανοίγουμε. Το ανήσυχο πνεύμα του και οι τεχνικές δυσκολίες της εποχής του δεν τον εμπόδισαν να συνεχίσει απτόητος να δημιουργεί προς όφελος του κοινωνικού συνόλου. Ο πρωτόγονος άνθρωπος προσπαθεί, ξέρει πως στο τέλος η νίκη θα είναι δική του. Την έκανα πάλι τη χοντρή. Όχι ρε, που στην άνθρωπος τριγώνει στο τετράγωνο να πούμε. Εντάξει δικαι μου είπαμε, αλλά όχι και έτσι. Στην ερημό να χαγώ αυτοκίνητο δικαί μου, καφεδάκι, σαντουιτσάκι. Άσε μόνο με έχει φάει το άγχος καφεδάκι και σαντουιτσάκι, θα χάσουμε το αεροπλάνο ρε φίλε. Πώς κάνεις έτσι ρε παιδί μου, φάει κάτι. 2 μέρες νηστικός ρε παιδί μου, θα πάθεις τίποτα. Καλά. Τι καλά να πούμε. 8 ώρα δεν πετάς. Ναι. 8 παρα 5 τάν θα είσαι και τι ψάχνεις. Άμα είναι έτσι εντάξει. Θα σου λέω. Τώρα τι ώρα είναι δηλαδή. 7.30. Μέρα.
Πέμπτη, Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή, Δευτέρα. Τι μήνα έχουμε τώρα? Ιανουάριο. Εντάξει, άμα είναι έτσι, εντάξει, ρε παιδί μου, εντάξει, θα προλάβουμε. Εντάξει, δεν σου λέω εγώ τι σε νοιάζει, ας τα πάνω μου να πούμε. Μη διανοίγουμε. Να μπορούσα στην ερημό. Να δεν τα αισθήματα, μωρό μου, να δουν τα αισθήματα. Νιώθω τα αισθήματα. Το ανήσυχο πνεύμα του εν τέλει τα κατάφερε. Η ανακάλυψη του τροχού είναι πια γεγονός. Η βιομηχανική επανάσταση έχει αρχίσει. Άγρι, μου το έκανα, Μαρία μου, μου το έκανα. Άρε του Άγρι, μου το έκανα, Μαρία μου, μου το έκανα. Άρε του μου το έκανα. Άγρι, μου το έκανα. Μαρία μου, μου το έκανα. Μου κάνανε, βόρεν μου του, μου κάνανε, που το νόμωσε, το ριζόρκο νόμο, Απόψε συνεπείς του ραντεβού μας την ίδια πάνω και ώρα κοντά σας για να παίξουμε τον τροχό της τύχης. 3 παίκτες μας απόψε να διεκδικήσουν τα πλούσια δώρα και ειδικά κοντά μας απόψε που θα παίξει μόνο αυτός ο κατασκευαστής, ο εφευρέτης του τροχού της τύχης. Αυτός, το πέρα στο όνομά σου. Το όνομά σου πες μας. Το όνομά σου είναι το μικρό όνομα, ποιο είναι? Είναι το μικρό σου όνομα? Και το μεγάλο όνομα, ποιο είναι το μεγάλο σου, το άλλο σου όνομα, είναι ο κατασκευαστής του τροχού της τύχης που έχει κατασκευάσει από γνήσια αλαφρόπετρα με πορτούρα από μαόνι και σκάλις μαγνήσιο και θα διεκδικήσει τα πλούσια δώρα του τροχού της τύχης που για απόψε είναι... Μια δίφυλη ντουλάπα με φούρνο μικροκυμάτων, χωρίς κορδόνια και λαιμόκοψη στο ρεβέρ. Ένα ιαπωνικό κιμονό μινιατούρα με 3 χερούλια, χωρίς συντηρητικά και 0 λιπαρά, ένα αλυσοπρίωνο διπλής όψεως σε σκούρο μπεζ και ανοιχτό άσπρο και 2 αυγά μάτια με το τηγάνι από τεφλό. Πολύ ωραία τα πλούσια αυτά δώρα. Δεν συμφωνείς ότι είναι πλούσια τα δώρα? Με φούρνο, αυτά οπωσδήποτε θα έχουμε και τέτοια. Ψυγεία, τηλεοράσεις, τα πάντα. Κατά ο τροχός της τύχης, ο κατασκευαστής του, τροχός της τύχης που θα παίζεται για πολλά ακόμα χιλιάδες χρόνια. Χαϊγκάλη. Ποιος είναι? Χαϊγκάλη. Κάτι λέει για κάποιο Χαϊγκάλη, δεν ξέρω. Και θα ξεκινήσουμε λοιπόν το παιχνίδι μας. Λοιπόν, κύριε Φεβρέτα, ξεκινήστε, γυρίστε. Γυρίστε. Όχι. Δεν καταλάβατε. Να γυρίσετε λίγο τον τροχό για να παίξουμε το πρώτο μας puzzle που είναι κατηγορία φτερού. Έλα, γύρισε τον τροχό. Γύρισε τον τροχό να βρούμε τον πρώτο μας puzzle. Έλα, γυρίζει λοιπόν τον τροχό να δούμε τι θα φέρει ο τροχός για τον εφευρέτη του τροχού. Να δούμε πού θα σταματήσει. Για να δούμε πού θα σταματήσει. Όχι, ναι, σε 70.000 δραχμές! Να μας πεις ένα σύμφωνο, πρέπει να ένα σύμφωνο για 70.000 δραχμές. Δες μας ένα σύμφωνο. Έλα. Το ναι, υπάρχει ένα δεν ακούς και το καμπανάκι, υπάρχει όμως ένα έλα πάμε στο επόμενο σύμφωνο. Έλα, λέγε. Θες να καθορίσεις? Σίγμα, το σίγμα! Βεβαίως υπάρχει και ένα σίγμα, προχώρα! Λέγε το επόμενο σύμφωνο! Έλα και άλλες 70.000 δραχμές! Δώσ' το, έλα! Βεβαίως υπάρχει! Έτσι το γραμμός του, συνέχισε! Το κάπανε! Υπάρχει ένα, δώσ' του κι άλλο! Το λέγε! Και προχωρά, κάθε του σε βλέξει ένα... Και το τελευταίο σύμφωνο! Και τώρα πες μου, ξέρεις το πάζ! Πες μου, ξέρεις το πάζ, τώρα λέει όχι!
Όλο το λέει! Μου στο κόλλο, Τριάμβος, αυτό είναι βρήκε το πας! Γιατί εκδικητάμε καλά τώρα. Ζητάμε συγγνώμη όμως γιατί η ώρα μας τελείωσε. Εμείς με το εφευρέτη φεύγουμε, σας αφήνουμε αμανάει το τροχό και θα ελπίζω να σας ξαναδούμε στην επόμενη χιλιετηρίδα. Τριάμβος! Παλιγάρι μου, εντάξει, κοιμήθηκες ωραία. Αχ, σκατά κοιμήθηκα. Πολύ εφιάλτης έβλεπα ότι χάσαμε το αεροπλάνο. Εφιάλτης είναι αυτός. Εγώ να δεις τι έβλεπα προχθές, Ήμουνα, λέει, μου στο ίδιο αεροπλάνο με το Μητσοτάκη. Πω, τι πήγες και είδες και εσύ, φίλε. Και τι, προσγειωθήκατε? Όχι, δεν πρόλαβα. Τρόμαξα και ξύπνησα. Ευτυχώς, τυχερός ήσουν. Θα πεταχτώ δικέ μου για κάνα καπουτσίνο. Ας μου με το καπουτσίνο, μωρέ, με έχεις τρελάσει τους καφέδες. Άγχος έχω, θα χάσουμε το αεροπλάνο, λέμε. Όπο ρε μανία που σου έχει κολλήσει με το αεροπλάνο, εσένα ρε παιδί μου, 8 η ώρα δεν πετάς. Ναι. 8 παρα 5 τάντασε και τι ψάχνεις τώρα. Άμα ναι, εντάξει. Πώς έχουμε σήμερα, δεν μου λες? 15 Φεβρουαρίου. Να το χάσω το αεροπλάνο με τις βλακίες σου. Τσίμα είμαι. 10 Μαρτίου πρέπει να είμαι στο αεροδρόμιο, αγόρι μου εγώ. Και ποιος σου που δεν θα είσαι, ρε. Σε μια εβδομάδα ανοίγει Συγκρού και τσακ, φτάσαμε. Ναι. Συγκρού, τι λένε έξι, αν πας κύκλο, αν πας, αφού Σπάτα πάμε. Σπάτα? Βέβαια. Ποια Σπάτα, ρε. Ανοίξει το αεροδρόμιο στα Σπάτα. Όχι, να μέχρι να φτάσουμε εδώ ανοίξει. Κάποτε θα είναι. Ίδια ανοίγουμε, αγόρι μου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Από τα κεντρικά της τροχιάς μας πληροφορούν πως στη στιγμή αυτή δεν υπάρχει καθόλου κίνηση στους δρόμους της Αθήνας. Τα πάντα είναι ακινητοποιημένα, δεν γίνεται απολύτως τίποτα, επομένως δεν υπάρχει καθόλου κίνηση στους δρόμους της Αθήνας. Συγκεκριμένα έχουν κλείσει τελείως οι πανεπιστημίου, οι ακαδημίες, η Σόλωνος, η Σταδίου, η Συγκρού, η Κατεχάκη, η Μαυροματέων, 3 μπουτίκ στο Κολονάκι, ο Περιφερειακός Ημιτού, η Παραλιακή Σουλίου, η Ποσειδώνος, μία βιοτεχνία ισορούχων στο Ρέντι, η 3η Σεπτεμβρίου, η Βασιλής Σοφίας, η Μιμίος Γυναίκα, η Ψαρούδα, Μπενάκη, η Θεμιστοκλέους, η Κατεχάκη, η Αργίου, η Αιγαίου, η Δαβάκη μαζί με την Πλατεία, η Πατησίων, η Μουστοξίδη, η Φρατζή, η Χαριλάου Τρικούπη, η Ριγίλης, ο Περισσός, η Βουλή, η Πλάβδα, τα ναυπηγεία Νεωρίου, η ΑΣ και το περίπτερο του κυρίου Μίτση απέναντι λόγω πένθους. Καλά. Δεν μας λέτε καλύτερα, μανδάμ, ποιοι δρόμοι να βγούμε είναι ανοιχτοί για να τελειώνουμε. Drag me and let me cry να μου. Τράβαμε κι ασκλείο. Οι ειδήσεις του Αντένα σε 1 λεπτό με τον Δημήτρη Παπακονσταντίνο. Το Συνδικάτο Χειριστών Αεροσκαφών της Ολυμπιακής Αεροπορίας ανακοίνωσε σήμερα πως θα αρχίσει απεργιακές κινητοποιήσεις αν δεν επιληθούν τα προβλήματα του κλάδου. Κατά συνέπεια, ακυρώνονται όλες οι προγραμματισμένες πτήσεις εσωτερικού και εξωτερικού επαόριστου. Το επιβατικό κοινό παρακαλείται να μην προσέρχεται στους χώρους αναχωρήσεων πριν επικοινωνήσει τηλεφωνικά με την εταιρεία προς αποφυγή τυχόν ταλαιπωρίας. Στα έλεγα, ρε φίλε, δεν στα έλεγα. Ορίστε, μάλλον το χάσαμε το αεροπλάνο. Όπο μωρά αδερφάκι μου, πώς κάνεις έτσι ρε παιδί μου, ηρέμησε. 8 η ώρα δεν πετάς. Ναι. 8 παρα 5 ντάν θα είσαι εκεί. Άμα είναι έτσι, εντάξει. Εντάξει. Μην διανοίγουμε. Είπανε πως το Μάστριχτ σε άλλαξε καημένη και πως δεν βγάζει ανάσα σου τζατζίκι ή παστούρμα. Είπανε οι μασχάλοι σου πως είναι ξυρισμένοι, μα όλα είναι μπουρμπούτσα αλλά κι αντί για καπαμά.
τα έχεις μάνα μου, μαντζουράνα μου, μανίτσα κατινίτσα μου, Ελλάδα, Ελλαδίτσα μου. Έχεις το κομμωδίνο σου, το τούτο και το κίνο σου, τα σεα και τα μέα σου, τον Κώστα τον Ανδρέα σου. Λένε πως απ' τη μύτη σου δεν βγάζεις πια κακάδια, στα βουτιά δεν συγκέγεσαι γιατί κάνεις μπιουντέ, πως δεν ανακουφίζεσαι σε κάμπους, σε λαγκάδια, μα σε λεκάνει μαγί και λούτρο καμπινέ. Όλα τα έχεις μάνα μου, μαντζουράνα μου, μανίτσα κατινίτσα μου, Ελλάδα, Ελλαδίτσα μου. Έχεις το λαβομάνο σου, το μυκί και το μάνο σου, το τάπερ και το μπρίκι σου, έχεις και την αλίκη σου. Λένε ότι δεν ρεύεσαι χωρίς να πεις συγγνώμη, κι ότι από τις φέρνες σου έφυγε το πουρί. Για το γαλαίο σκορδαλιά έχεις αλλάξει γνώμη, μα ακόμα οι πατούσες σου μυρίζουνε τουρί. Όλα τα έχεις μάνα μου, μαντζουράνα μου, μανίτσα κατινίτσα μου, Ελλάδα, Ελλαδίτσα μου. Έχεις το κομμωδίνο σου, το τούτο και το κίνο σου, τα σεα και τα βέα σου, τον Κώστα τον Ανδρέα σου. Γεια σου, Χάρη. Καλημέρα. Χάρη, το ξέρεις πως έχεις πιτηρίδα? Εγώ? Μα είναι δυνατόν? Πρόπερση λούστηκα με ειδικό σαμπουάν κατά της πιτηρίδος. Δοκίμασες το Πιτηριτέξ με εκχύλισμα άγριας τσουκνίδας, άγριας φορολογίας, μαύρης τουλίπας, μαύρη είναι η νύχτα στα βουνά. Τι να μας κάνει η νύχτα, νύχτωσε χωρίς φεγγάρι, μαύρη νύχτα κι άρακλη. Πρόκειται για το μοναδικό σαμπουάν Tri-Mensual 2 σε 1, 2 σε 2, 3 σε 2, 4 σε 3, 5 επί 4, 4 επί 4 με ζάντες αλουμινίου, διπλό καρμπυρατέρ, καθίσματα μπάκετ, ροζέ και λευκό. Λευκό. Με σταφίδες. Να το δοκιμάσω. Για να δούμε. Επιτέλους, γλίτωσα μια για πάντα από την πιτηρίδα. Πιτηριδέξ. Κάνει τα μαλλιά σας αόρατα. Μπορεί να έχω λιγότερα μαλλιά να χτενίζω, αλλά έχω περισσότερο πρόσωπο να πλένω. Θέλω μια μεγάλη, μια διπλή γρανίτα από τζατζίκι. Ο Χάρη Κλίν προσφέρει μια διπλή γρανίτα από τζατζίκι. Σε διπλό δίσκο, κασέτες και μονό CD. Θέλω μια μεγάλη, μια διπλή γρανίτα από τζατζίκι. Ωραία μαλλιά. Και χωρίς πιτηρίδα. Δεν στο είπα. Λούσου με πιτηριδέξ και θα δεις. Εσύ λούστηκες? Όχι βέβαια. Γιατί δεν έχεις πιτηρίδα? Έχω. Πούντι? Δεν φαίνεται, φοράω άσπρο κοστούμι. Τότε γιατί δεν δοκιμάζεις αυτό? Τι είναι αυτό? Δοκίμασέ το και θα δεις. Σε 5 μέρες θα έχεις κατάμαυρη πιτηρίδα. Black Panther. Για κατάμαυρη πιτηρίδα. Τώρα και σε οικονομική συσκευασία του 1 τόνου.
την προσβάλλει. Με σκοπό να την προσβάλλει. Με σκοπό να την προσβάλλει, εμείς έχουμε αρχηγό μας μόνο τον πρωθυπουργό μας. Ωραία. Δικιά μου είναι καλιότρια. Δικιά μου είναι καλιότρια. Ας την κάνω ρε. Δικιά μου, δικιά μου είναι καλιότρια. Δικιά μου, δικιά μου. Μας άρεσε και έτσι εξακολουθεί να μας αρέσει. Γιώργο, κοίτα, ο Μητσιάς. Όχι, μωρέ, ο Αντώνης ο Σαμαράς είναι αυτός. Ο Μητσιάς είναι, δεν ξέρω το Μητσιά. Το ίδιο είναι. Μητσοτάκη, σε αλουμινό χαρτό. Δεν τρώγεται με τίποτα, Μητσοτάκης, πρωθυπουργός Ολικής Αλέσεως, τώρα και σε οικονομική συσκευασία 5 ροφών. Σε αλουμινό χαρτό, Καραλαζό. Και τι σου νίκαρδε. Το είναι πολλά τράνα. Το είναι, παιδιά. Καλά είμαστε. Βέλες νικόν και εντε μορφο χώριον. Αχ, και στον άνηφορο, θες με κι άλλο γαλλινό. Γιατί βρίζει αυτό εδώ. Δεν μου λέτε ρε μεγάλε, πού θα πας φέτος διακοπές να μου. Ζάκυνθο. Ωραία η Ζάκυνθος μεγάλε, Ωραία. Χάλια είναι. Αλλά τι να κάνω, έχω ένα εξοχικό εκεί πέρα, πρέπει να πάω. Τόσο χάλια, Τι να σου λέω, το νερό κρίσταλο. Όχι ρε. Μόλις μπεις μέσα, είσαι ξεπαγιάσει. Μα μην βούλες τέτοια. Τα ψάρια κοπάδια, χάμος, δεν μπορεί να κολυμπήσεις. Τα διώχνεις με τα χέρια για να κάνεις μπάνιο. Όπο, τυραννία δικέ μου, Τυραννία, άσε το άλλο, Μόλις πας να μπεις μέσα στη θάλασσα, έρχονται κάτι τύποι εκεί πέρα να πούμε και σου λένε 7 με 10 βγαίνουν οι χελώνες. Όχι ρε. 10 με 12 γεννάνε. Οι χελώνες. 12 με 1 ξαναμπαίνουνε. 1 με 2 βάφουνε το κάφκαλο στα χελωνάκια. Άκου διαστροφή τώρα. Όχι, σε παρακαλώ, είναι διακοπές αυτές τώρα. Καλά, ρε. Για διακοπές λέτε. Και να λέμε τον Βελεκάνο. Καλά, έλα μαζί μου δικέ μου, θα πάθεις, Πού θα πας εσύ? Άγιος Κοσμάς δικέ μου. Καλή θάλασσα. Καλή ρε. Γυαλί ρε δικέ μου, σκέτο γυαλί, ό,τι γυαλί γουστάρεις να πούμε. Από μπύρα, από κρασί, από αντιλιακά, να μου πας και στο περιπτεράκι απέναντι, δίνεις τα μπουκαλάκια σου, παίρνεις τα τσιγαράκια σου, τα άφιλτρα, άρχοντας. Και το νερό έτοιμο δικέ μου, Με το λαδάκι του να μου το γρασάκι, του μπαίνεις μέσα, κολλάει κλακ απάνω σου η πίσα να πούμε και γαμώ τους δείκτες προστασίας να πούμε. Τι ακτινοβολία, ούτε το πλυντήριο του Βεζινάδικου το περνάει δικό. Μόνο με τη βούρτσα να πούμε βγαίνει, τη σειρμάτινη. Ούτε καργίνου του δέραματος, τέρμα. Τι λέρε, και έχουν πάει τα αντιλιακά. Στα ύψη δικέ μου να. Άσε που γλιτώνεις τα κοινόχρηστα το χειμώνα να πούμε. Σοβαρά, πώς? Τι πώς, σκάει μύτη ας πούμε η πετρελαιοκυλής. Εσύ ωραίος εκεί, με το πετονάκι σου, να μου την ομπρελίτσα σου, πας, μαζεύεις τον αφρό, το ρίξεις στον καυστήρα σου, αρπάει με την πρώτη. Μιλάμε τώρα για καθαρό μαζούτ να πούμε, όχι τα νοθευμένα που μας δίνουνε. Μωρέ, εσείς για παραθέρηση καλά κεβέτε, αλλά... Αχ, και να λεβείτε τον Πελεγάνον. Και με τα κολοβακτηρίδια τι γίνεται? Ποια κολοβακτηρίδια δικέ μου, σου τα κολοβακτηρίδια στα χημικά. Αυτό να μου πεις.
Ευτυχώς δηλαδή που ένας Άγιος άνθρωπος έχτισε ένα εργοστασιάκι με χημικά από πάνω μας, ανοίγει τη βάνα, κλάτσε να πούμε το κατάλοιπο με το σκατό μες στη θάλασσα, που να ζήσουν τα κολοβακτηρίδια, ούτε ψάρια, ούτε καβούρια, ούτε ζαργάνες, ούτε καβουρομάνες, ούτε χάβαρα, σκέτο καθαρό νεράκι δικαί μου. Πάμε στον Άγιο Κοσμάτο, ρε αγόρι μου, που μας έχουν πρίξει να πούμε με τις καθαρές θάλασσες και τις ακτές. Ωραία, εσείς για τουρισμό λέτε. Μην πεις για τον Πελεκάνο, έτσι και το βρω, θα το σκίσω. Καραλέζω. Και στη Λούτσα ωραία είναι μεγάλη, άκου που σου λέω. Αμμούδιες, ακρογιαλιές, τσόφλια, καρπουζόφλουδες, άλση, δάση και βουνά και μπουκάλια πλαστικά, weekend και εκδρομές, ξαπλά στις χωματερές. Oh, please stay by me, Ελλάδα. Όσο σύννεφα καπνού, ορία συνάγερμου, εξατμίσεις φορτηγών, δεσιμπέλ διάπασον και χαβούζες 100 πούνε τίγκα στο σκατό. Oh, please stay by me, Ελλάδα. Ελλάδα, πατρίδα, που μυρίζεις ποδαρίλα, βαρβατήλα, κυτροτήλα, χαμαν και κολοβακτηρίδια και υπεροξίδια, αζωτο και κεσίο, χαίρε μελονέσιο, εδώ που βρεθήκαμε, ζήτω που χεστήκαμε. Oh, please stay by me, Ελλάδα. Oh, please, Ελλάδα. Oh, please, Ελλάδα. Oh, please, Ελλάδα. Ποιος το βρε μαλάκα? Αυτό εκεί ρε μαλάκα. Αυτό είναι σκουπίδια ρε μαλάκα. Κάτω από τα σκουπίδια είναι το στόπ ρε μαλάκα. Πώς δεν το δω μαλάκας. Και τι είναι ρε ο άνθρωπος πεζοναύτης να πούμε? Να κυκλοφοράει με γυαλί υπερήθρου ακτινοβολίας για να βλέπει πίσω από τις αγκούλες. Άμα είναι μάγκα μου να σταματάμε σε κάθε διασταύρωση που θα μας λάξει σκουπίδι, την κάναμε. Θα φτάσουμε του Αγίου Ποτές. Να λες και δόξα τω Θεού που δεν σε παράτησε στη μέση του δρόμου ως ήθιστε να πούμε κατά το έθιμον. Το είπε και ο Εθνάρης, αλλά ποιος τον ακούει δικαί μου? Ο λαός που ξεχνάει τα έθιμα και τις παραδόσεις του είναι καταδικασμένος. That's it, δικαί μου, τέλος, and the game is over. Time out. Όχι ρε γαμώτο, καινούργιο αυτοκίνητο μαλάκα ρε γαμώτο. Λοιπόν, αυτός ο μαλάκας φταίει που παραβίασε το στόπ. Τι λέει ρε μαλάκα, τι φταίει ο μαλάκας, αν είναι ο πεζός μαλάκας και δεν βλέπει το στόπ. Πες τα ρε παλικάρι μου να πούμε, καινούργιο αυτοκίνητο γαμώτο που τάνα μου, ευτυχώς να μου που είναι κόκκινο το αυτοκίνητο και δεν φαίνεται όλε και έδρε. Πες το ψέματα. Βοήθεια, βοήθεια, ένα στενοφόρο. Αιμορραγώ ρε μαλάκες. Μαλάκας να πάρει το 166 ρε παιδιά. 166 δεν είναι εσείς ρε μαλάκες. Ναι ρε μαλάκα, αλλά εμείς έχουμε ένα άλλο μαλάκα και είναι επίγον περιστατικό. Τι κάνουμε, να τον αφήσουμε? Έχουμε δώσει και έναν όρκο, έτσι δεν είναι ρε μαλάκα? Τι πέτσε πάνω στο καπό ρε μαλάκα? Θα πω με τα πόδια ρε μαλάκες. Κοίτα να δεις ρε, πάει με τα πόδια ο μαλάκας. Ας τον μόρτο μαλάκα. Το πρόβλημα δικαί μου ουσιαστικά εντοπίζεται στο ποιος από τους δυο έχει τις μεγαλύτερες δυνατότητες επιβίωσης. Ο μέσα στο ασθενοφόρο ή ο απόξω. Ιδού η απορία. This is the problem. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Και πώς να ζει.
Όταν σε λίγο θα πληρώνει το λογαριασμό του νερού με δόσεις. Τα νίκια κρυβαίνουν, τα καύσιμα κρυβαίνουν, τα τρόφιμα κρυβαίνουν. Έτσι όπως πάντα πράγματα, βλέπω να δημιουργείται νέα κοινωνική τάξη στην Ελλάδα. Είναι όπτωχοι. Έτσι όπως πάντα πράγματα, βλέπω τούνελ στην άκρη του τούνελ. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Και πώς να ζει. Στην τηλεόραση, στα σύριαλ, το δίκαιο και η ηθική θριαμβεύουν. Εκτός από το δελτίο ειδήσεων. Και από κλεψιά τίποτα άλλο. Χθες μια μύγα έκατσε στη ζυγαριά του Χρεοπόλυμου. Κι η βελόνα έδειξε 1,5 κιλό. Αλογόμυγα θα ήταν μεγάλε. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Και πώς να ζει. Τα πράγματα με τον ΟΤΕ όσο πάνε χειροτερεύουν. Σε λίγο θα χρειαζόμαστε διπλάσιο χρόνο για να βγάλουμε λάθος νούμερο. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Και πώς να ζει με τον έφος. Τα πουλιά δεν γελαϊδάνε πια. Δείχουνε. Εμένα δικαί μου αρέσει τον έφος. Πώς θα γίνει ρε παιδί μου, θέλω να βλέπω τι είναι αυτό που αναπνέω να μου. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Και πώς να ζει. Ευκολότερο είναι να ληστέψεις μια τράπεζα παρά να πάρεις δάνειο από αυτήν. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Αν οι μισοί Έλληνες ξέραν πως ζουν οι άλλοι οι μισοί, θα ήταν κι αυτοί απατεώνες. Γι' αυτό λοιπόν, να ζει κανείς ή να μη ζει. Ιδού η απορία. Τι να ζει λέει αυτός Μίτσο μου, για το Χίτλερ μιλάει. Κάτσε καλά ρε γυναίκα να πούμε, μπερδεμένος είμαι κι εγώ να πούμε, τι ψάχνεσαι τώρα. Να, για τους νεοναζί λέει ο άνθρωπος. Μπορεί να έχει κάτι κολλητούς εκεί στη Γερμανία και την ψάχνει τη δουλειά να μου. Εμένα πάντως Σέξπιρ μου θυμίζει. Ξενανούσες στο σεξ να μου, συνέχεια. Γι' αυτό πάμε κατά διαόλου. Ναι, Μίτσο μου. Ναι, Μίτσο μου. Κάτσε ρε παιδί μου, άσε το Μάγνουμ. 14 πεζούς δεν έχουμε πατήσει μαζί εν ώρα υπηρεσίας, δε συνάδελφε. Εμείς φταίγαμε. Αυτοί ήρθαν και πέσανε πάνω μας. Πες τα ρε παλικάρι, για στο στόμα σου, όχι πάνω να μας βγάλουν κι ανίκανους, κατάλαβες. 30 χρόνια οδηγάω. Κι εγώ 43 χρόνια περπατάω και... τέλος. Περπατούσες δικαί μου, περπατούσες. Μην λέμε και ότι θέλουμε. Τώρα θα σε περπατάγανε οριζοντίως να μου. Ορίστε, πέθανε. Όχι τίποτα άλλο, δεν πρόλαβα να ειδοποιήσουμε κανένα ασθενοφόρο να τον πάρει το μαλάκα. Συγγνώμη ρε παλικάρια, εσείς που ξέρετε από τρακαρίσματα, κάνα συνεργιάκι εδώ υπάρχει στη γειτονιά, τίποτα ψηλό να μου. Για το καπό ρε γαμότο. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Κέτη Θεολογοπούλου και είμαι αδελφή νοσοκόμος Αποστολικής Διακονίας Ελλάδος. Ας υποθέσουμε ότι πεθαίνετε επειγόντως και κάποιος πρέπει να σας πάει στο νοσοκομείο. Εμείς θα σας πάμε με το ελικόπτερο. Ασφάλεια ζωής, nationale εντερλάρε. Οι φίλοι μας φωνάζουν NN. Τι σημαίνει NN, Μίτσο μου? Να κι αν ζήσεις, να κι αν δεν ζήσεις. Ναι, Μίτσο μου. Εντάξει ρε παιδί μου, άσε ρε παιδί, Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Κέτη Θεολογοπούλου και είμαι αδελφή νοσοκόμος Αποστολικής Διακονίας Ελλάδος. Ας υποθέσουμε ότι πεθαίνετε επειγόντως και κάποιος πρέπει να σας πάει στο νοσοκομείο. Εμείς θα σας πάμε με το ελικόπτερο. Ασφάλεια ζωής, nationale εντερλάρε. Οι φίλοι μας φωνάζουν NN. Τι σημαίνει NN, Μίτσο μου? Να κι αν ζήσεις, να κι αν δεν ζήσεις. Ναι, Μίτσο μου. Εντάξει ρε παιδί μου, άσε ρε, θα πιάσω τουλάχιστον από τη χειρολαβίνα μου, που δεν να μου στραβώσει καν. Προσοχή, μετά την απομάκρυνση από το ελικόπτερο, ουδέμια ευθύνη φέρομαι για ό,τι σας συμβεί μέσα στο νοσοκομείο. Κέλλη Θεολογοπούλου, αδελφή νοσοκόμος Αποστολικής Διακονίας Ελλάδος. Καλά είναι να τρελαίνεσαι δικαί μου, Μας έχουν πλακώσει ρε παιδί μου από παντού στα Άπεργατ και μας βλέπουν να περπατάμε με δεκανίκη στο υπόλοιπο του βίου μας. Και μετά βγαίνει το κάθε βλήτο να πούμε από εφημερίδα, ραδιόφωνο και τηλεόρασης και πλακώνται στη βαθιά ανάλυση περί ανικανότητος, λέει, της πολιτικής ηγεσίας και τραβάτε με κασκλαίο. Εντάξει. Και την πολιτική ηγεσία ρε μουσμουλο ποιος την ευγάζει να πούμε. 45 χρόνια ρε ποιος τους κρατάει ρε τους πολιτικούς στη Σαλαμούρα.
Ποιος φταίει ρε στα φιδόψωμα που μας πήρανε χαμπάρι και μας δουλεύουνε ψηλό γαζί και δίπλο βελονιά στην ούγια? Αυτοί ή εμείς? Έτσι είναι βαλιγάρι μου, πώς να το κάνουμε? Διότι έκαστος εις το είδος του και ο Έλλην εις τους δεινοσαύρους. Ρε δεν με τραβάτε καλύτερα τα βυζιά να κατεβάσω γάλα? Γυναίκα, πιάσε ρε έναν καφέ. Ούτε έναν καφέ δεν μπορούμε να πιούμε σε αυτό το σπίτι. Φταίω, φταίω που τους έκανα δεινοσαυρούς. Εγώ φταίω που τους έκανα δεινοσαυρούς. Για το Μητσοτάκη φταίω εγώ που τον έκανα δεινοσαυρό. Για τον Παπανδρέου φταίω εγώ που τον έκανα δεινοσαυρό. Βάλ τους ένα κλουβί, δώσ' τους μια μπανάνα. Έτσι κι αλλιώς για τσίρκο είναι αυτή. Βάλ τους ένα κλουβί, δώσ' τους μια μπανάνα. Έτσι κι αλλιώς για τσίρκο είναι αυτή. Νουδού, κουκουέ και πασόκ, πανελλήνιο τουρκο μπαρόκ. Νουδού, κουκουέ και πασόκ, αφασία και ηλεκτροσόκ. Ever, αυτός είναι υποπόταμος. Τσοχάτζο, πουτσό τον λέγανε. Μες σε ένα καζάνι φράζουν όλοι, μα η κακαδιά είναι για πέταμα. Στο σφέρκο μας καθίσανε διαβόλοι και τριβόλοι. Η σούπα θέλει ξαναζέσταμα. Νουδού, κουκουέ και πασόκ, πανελλήνιο τουρκο μπαρόκ. Νουδού, κουκουέ και πασόκ, αφασία και ηλεκτροσόκ. Τώρα μη φασόλα σιρετό. Παπαρί, ολοκύθια παπαρίγανη. Βάλ τους ένα κλουβί, δώσ' τους μια μπανάνα. Έτσι κι αλλιώς για τσίρκο είναι αυτή. Βάλ τους ένα κλουβί, δώσ' τους μια μπανάνα. Έτσι κι αλλιώς για τσίρκο είναι αυτή. Φταίω που τους έκανα δεινοσαυρούς. Εγώ φταίω που δεν τους έστειλα στο διάολο. Που δεν τους έστειλα στο διάολο. Που δεν τους έστειλα στο διάολο. Κυρίες και κύριοι, σε απευθείας μετάδοση από την οδό Βουκουρεστίου παρακολουθήσατε τη δραματική εξέλιξη της ληστείας κεντρικού κοσμηματοπολίου. Εν τω μεταξύ, τα γεγονότα τρέχουν, οι ρεπόρτερς και οι κάμερες του σταθμού μας τα καταγράφουν. Αντένακη! Μάλιστα κύριε, σας ακούμε. Θα τις φάξω, δεν αντέχω άλλο. Κυρίες και κύριοι, αποκλειστικά στον Αντένα και μόνο, αυτή τη στιγμή γίνεστε μάρτυρες μιας τρομερής αποκάλυψης. Θα τις φάξω κύριε, απόψε θα τις φάξω, το πήρα απόφαση. Ηρεμήστε σας παρακαλώ, ηρεμήστε. Ποια θα σφάξετε? Την πεθερά μου απόψε στις 10 Θεμιστοκλέους 17 εσόγειο. Πολύ ωραία. Στέλνουμε αμέσως τηλεοπτικό συνεργείο. Κυρίες και κύριοι, απόψε στα νέα του Αντένα, στο βραδινό μας δελτίο, μη χάσετε την αποκλειστική σφαγή απελπισμένου γαμπρού. Θα δείτε πώς την έσφαξε. Θα δείτε το αίμα να πιτσιλίζει τον οπερατέρ. Θα δείτε πώς αυτοκτόνησε ο δράστης μετά το φόνο. Δεν θα αυτοκτονήσω, μόνο την πεθερά μου θα σπάξω, εντάξει. Μια λεπτομέρεια απελπισμένου μου κύριε, πώς θα τη σφάξετε? Εσείς πώς θέλετε? Με μαχαίρι 100.000, με πριόνι 500. Και άμα μας κάνετε τη χάρη να αυτοκτονήσετε μπροστά στις κάμερές μας, θα λύσετε το οικονομικό σας πρόβλημα. Θα τινάξετε την μπάγκα στον αέρα. Θα πάρετε 15 εκατομμύρια δραχμές θρίαμβος και ζωντανή κάλυψη της κηδείας σας από το σταθμό μας. Τελεία.
χάσαμε. Ήρθατε. Αλλά τα κονόμησε. Τυχερός άνθρωπος. Χοντρές πλάκες, αδερφάκι μου, χοντρές πλάκες. Εμείς τα είπαμε δηλαδή, αλλά κανείς δεν μας κατάλαβε. Η χώρα αυτή, μάγκα μου, δεν σώζεται με τίποτα, μαλάκι να μου. Τώρα να μου με τα εορταστικά και τα βίντεο σλιπ θα μας καταλάβουνε. Τέλος πάντων. Καλή αποκριά, γιατί όλα τα άλλα δηλαδή, στριμόκολα τα βλέπω. Τον καφέ πιάσα, Όχι φαρίνα ό,τι κι ό,τι. Παραπάει το πράγμα με την τρελή που τη λένε Ελλάδα. Αλλαλούμ τουρλουμπούκι και χαβαλές κι όποιον πάρει ο χάρος. Μας δουλεύουνε όλους μια ζωή και μας έχουν γραμμένους. Και μας έχουν γραμμένους κανονικά, κανονικά, κανονικά. Τσάπα πράγμα, τσάπα πράγμα. Μας την πέσα στα ίσα, μας την πέσα στα ίσα από κοντά και τα πήρανε όλα. Με 40 μασέλες μας ήσαν αυτοί και μας ρίξαν στην πείνα. Δεν σου φτάνουνε τώρα 2 μισθοί να πληρώσεις τον νίκη, να πληρώσεις το ρεύμα και τον ΟΤΕ και τον ΟΤΕ και τον ΟΤΕ. Ρίξε πράγμα, ρίξε πράγμα. Πού να βρεις φασολάκια, πού να βρεις φασολάκια στη λαϊκή, πού να βρεις κουνουπίδια, πού να βρεις γαλαβλάχα σε βαπορέ και χαρτί τουαλέτας, μακαρόνια, λέπρι και φρυγανιές και ψηλώσει μυγδάλι. Δεν υπάρχει λακέρδα και τελεμές στον τενεκέ, στον τενεκέ. Πού το πράγμα, πού το πράγμα. Σάντα Μπάρμπαρα Λάμψη, Φακατόρο Καρέρα, Ιψάλωρα και Αρτίθα Σανιάτα. Αντίπας Μαντώνα, Μωρίς Μπεζάρ, Μανολάς και Προτάσο. Σκορτσέζε, Φασπίντερ και Φασουλής και Λαζόπουλος Λάκης. Τι να δεις, τι να κάνεις και τι να πεις και τι να πεις και τι να πεις. Πάει το πράγμα, πάει το πράγμα. Παραπάει το πράγμα. Παραπάει το πράγμα με την κουλτούρα, με τη λιγούρα, με τη μαστούρα, την αγιαστούρα. Με το μαλέα, το χαλέα, το ματραχαλέα, τον Ανδρέα. Τον Άκη, τον Κωστάκη, το Μητσοτάκη. Τον Άρη, τον Πάρη, τον Παπάρη. Τον Πήξε, τον Δείξε, τον Έτσι, τον Αλλιώτικο, τον Πασαλιμανιώτικο. Τη τώρα, την πόρα, τη Μαρίκα, το Ίκα, τα Σίκα, το Μαύρο, το Σκύλο, τον Αράπη, το Μάρτι, το Γδάρτι, το Μπαλουκοκάφτη, το Φίτσουλα, το Μίτσουλα, το Γλυμίτσουρα, τη Γιόλα, τη Βιόλα, την κάθε μία καρακαϊδόνα που μας δουλεύει κανονικά. Παραπάει το πράγμα, παραπάει το πράγμα με την τρελή που τη λένε Ελλάδα. Αλλαλούμ τουρλουμπούκι και χαβαλές και όποιον πάρει ο χάρος. Μας δουλεύουνε όλους μια ζωή και μας έχουν γραμμένους. Και μας έχουν γραμμένους κανονικά, κανονικά, κανονικά.
Εδώ είμαστε λοιπόν, Τον παραγωγό παρακαλώ. Μάλιστα. Ζητήσατε τον παραγωγό. Ο παραγωγός. Εγώ ίδιος. Ο κύριος. Κώστας Γιώργος Σοβαρόπουλο-Χριστίδης. Κριτικός. Κι εγώ κριτικός είμαι, από την Πάτρα. Δεν θα πάμε καλά. Δεν θα πάμε καθόλου καλά. Τα λέμε κριτικός. Εννοούμε του θεάτρου, του κινηματογράφου και της τηλεόρασης. Φωτιά. Δεν θα πάμε καθόλου καλά. Δεν μου λέτε, κύριε κριτικέ από την Πάτρα, αυτό το πράγμα που ετοιμάζετε τελείωσε? Έτσι φαίνεται. Εκτός και ξαναρχίσει. Διαθέτω και χιούμορ, Ας ετοιμάζομαι κι εγώ για την κριτική μου. Δεν θα πάμε καλά. Δεν θα πάμε καθόλου καλά. Ό,τι και να γράψεις φιλάρα για τον κολλητό μου δεν χαπαριάζει με τίποτα, Τι να μου τώρα δηλαδή κατεδαφισμένη. Κοίτα να δεις δικέ μου, δεν γράφεις καλύτερα ένα λότο να σου κάτσει το νιάρι ανάποδα να πιάσεις εξάρι. Καφέ. Με καταθάψανε πάλι ρε γαμότο, αλλά να, ισχύς μου η αγάπη του λαού. Πριν αλέκτορ να λύσει τρεις, εγώ θα αναστηθώ. Ανάσταση, κατάλαβα. Να δείτε, και το Πασχαλιάτικο αυτός θα το κάνει. Και το Χριστουγεννιάτικο, Πούσε, ετοιμάζω και ένα σύριαλ δικέ μου του θανάτου. Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχόμαστε από βάθους καρδιάς υγεία και ευτυχία για σας και τις οικογένειές σας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον παραγωγό μου, τους φίλους σκηνοθέτες, μουσικούς, τεχνικούς, σκηνογράφους, χορευτές και όλους τους άλλους συνεργάτες μου που κοπίασαν, δούλεψαν σκληρά και ευσυνείδητα για αυτή την παραγωγή. Θα ήθελα ακόμα να ευχαριστήσω τους εκλεκτούς μου συναδέλφους που με τίμησαν με την παρουσία τους. Τους αναφέρω με τη σειρά που εμφανίστηκαν. Νατάσα Τσακαρισιάνου, Λεωνίδας Νικολαίδης, Γιώργος Παρτσαλάκης, Παύλος Καϊκάλης, Σπύρος Παπαδόπουλος, Μίμης Χρυσομάλης, Μιχάλης Μητρούσης, Βάσια Τρεφίλη, Τάκης Παπαματθέου, Τάκης Βαμβακίδης, Δημήτρης Πιατάς, Τάσος Πεζδιρκιανίδης, Δημήτρης Πουλικάκος και Χρήστος Βαλαβανίδης. Μην το πάρει κανείς. Θα ξαναγυρίσω. Καλή σας νύχτα.